Λοιπόν, είμαστε στην Τουρκία, στο τρίτο φυτόριο κατά τη σειρά που έχουμε δει. Εγώ είμαι ο Στράτος Χολοβός, γεωπόνος της Αγκρομάρκετ Ελλάς και όπως πάντα ταξιδεύουμε σε όλο τον κόσμο για να φέρουμε τα καλύτερα φυτά. Πραγματικά μέχρι στιγμής και τα τρία φυτόρια που έχουμε δει και θα πάμε και στη συνέχεια να δούμε άλλα 4-5 έχουν πολύ δυνατά φυτά. Τώρα το καλό είναι ότι όλα τα φυτά αυτά είναι πιστοποιημένα. Πολλά είναι διπλά και τριπλά σε μέγεθος. Θα μας επιλέξουν όλοι, μας είπαν, τα καλύτερα φυτά, τα μεγαλύτερα φυτά για να μας δώσουν, έτσι ώστε να είναι πιο δυνατά στο χωράφι. Να μπει και να δώσει κατευθείαν παραγωγή. Από την πρώτη χρονιά δίνει η Chandler, έστω και 1-2 για δείγμα. Σίγουρα όμως θέλει 5 χρόνια για να αποδώσει μια καλή παραγωγή και στη δεκαετία θέλει για τη μέγιστη παραγωγή. Αυτό κάνουμε ένα πολύ μικρό διπορικό στην Τουρκία, στην περιοχή του Σαχίλ, εδώ που είναι σχεδόν όλα τα φυτόρια με τις καρυδιές, και στη συνέχεια θα δούμε και πώς γίνονται και οι εμβολιασμοί στο δικό τους φυτόριο. Ο φίλος μας, Ντοάν. Yes. Okay. Όπου εδώ βλέπουμε την πρώτη ποιότητα, σαν αυτά που εισάγουμε. Συνήθως είναι στο 1,60, 2 μέτρα. 2 μέτρα. Να. Και όλα αυτά είναι εμβολιασμένα και πιστοποιημένα τα φυτόρια. Όπως βλέπετε ταξιδεύουμε σε όλο τον κόσμο για να φέρουμε τα καλύτερα φυτά. Γι' αυτό κιόλας και η Αγκρομάρκετ Ελλάς φημίζεται πρώτα απ' όλα για τα φυτόρια της. Αργότερα τα λαδεύουν, τα φερούν. Çaplar güzel. Όλα τα μάτια είναι ζωντανά. Δεν έχουν αφήσει πιθανή γης που να μην είναι φυτεμένη. Πάρεις εδώ πέρα. Καλό. Εδώ είναι τα παιδιά που είχαμε πάρει πέρυσι τα φυτά. Μας δείχνουν τα φυτά τους. Είναι η κυρία Chandler. Şey yaparsa daha bunlar büyüyecek. 2 metre ve üzeri yani. Okay, he's saying that he's going to send İşte you the Kasım biggest ayına kadar zaten like 2 büyüyecek. meters or more Yes. Seçeceğiz tek tek. till November. Ne kadar ihtiyacı varmış? Φυτά. Είναι αρκετά χοντρά τα φυτά και σίγουρα θα έχουν μεγαλώσει πολύ περισσότερο. Έχουν ξεπεράσει το ύψος. Nerede kalıyor? Otelde kalıyor. Bandırma'da. Kaç gün duracak mı aslında? Yarın gidecek herhalde. Έτσι, έτσι. Yes. Yes. Tomorrow. Yes for Greece TV. Πάντως τα φυτά τους είναι όλα πολύ καλά. Δηλαδή πραγματικά κάνουν πολύ καλή δουλειά εδώ πέρα. Είναι όλα τα φυτά πιστοποιημένα. Πολύ δυνατά τα φυτά. Δηλαδή, εντάξει, πραγματικά. Έχω πάει και σε φυτόρια στην Ελλάδα, έχω πάει στη Γαλλία, έχω πάει σε όλο τον κόσμο για να βρούμε, ακόμα και στη Βουλγαρία. Καλά, εντάξει, τα βουλγάρικα είναι πολύ γάμα ποιότητας, δεν το συζητάμε. Αλλά στην Τουρκία έχουν υψηλής ποιότητας φυτά. Φαίνονται τα φυτά. Ακόμα και ένας άσχετος μπορεί να δει ότι είναι πολύ καλά. Και όπως πάντα γυρίζουμε όλο τον κόσμο για να φέρουμε τα καλύτερα προϊόντα. Και όπως βλέπουμε εδώ πέρα είναι τεράστια η έκταση. Όλα αυτά είναι φυτά τα οποία θα είναι φετινά. Είναι ήδη 1,80, δεν περνάνε δηλαδή στο ύψος αρκετά, και μέχρι τον Νοέμβριο-Δεκέμβριο που θα βγουν, αν και συνήθως τα καλύτερα το Δεκέμβριο, 20 Δεκέμβριο και μετά, θα έχουν μεγαλώσει πολύ περισσότερο. Έχουν πάρει άλλο 1 μέτρο, 60 εκατοστά με 1 μέτρο. Όλα αυτά μέχρι πέρα τα μεγάλα τα δέντρα είναι φυτόρια. Όσο βλέπω κομμάτια δηλαδή. Όπως πάντα είμαι ο Στράτος Χολοβός, γεωπόνος της Αγκρομάρκετ Ελλάς. Αυτά θα τα kratήσουμε για την επόμενη φορά. Όλα αυτά είναι το φίλο μου Ντοάν. Bu bak şimdi Ahmet burada.
Ahmet. Αχα. Και φυσικά ίσως το δούμε και πώς γίνεται και οι εμβολιασμοί. Bu bizim ortak Ramazan. Είμαστε τυχεροί γιατί θα δούμε και πώς γίνονται οι emvoliasmοί των φυτών. Ya bir de bunu çek. Karıları çekmesin. Έχουν πάρει εδώ πέρα τα διαλέγουν τα εμβόλια. Bir de bunu çek bunu. Ναι. Ne olacak? Ne yapacağız? Yunanlı'da televizyona çıkacağım. Burada yok ağzını. Ece yakından çekecek. Bakarım bakarım. Ellayı kesme bak. Διαλέγουν τα μάτια. Çok sıyırmayın. Ramazan çok sıyırıyorsunuz. Tamam ben bunu yapılacak ya. Olmuyor mu bunu? Yapılırsa sıyırırsın ya. Tamam geliyor ya. Ha, İki kişi geliyor var mu? ya. Tamam o zaman sıyır. Açık geliyor ya ben onu. O alt sıraları 100.000 alacak. Hani para? Kaporayı alacak şimdi. Eurolar cepte. Aşı nasıl gidiyor? Aşı oluyor da orada yap. Ανθρώπους να κάνουν τους εμβολιασμούς. Αυτά είναι τα νέα τα φυτάκια που κάνουν, τα ετοιμάζουν για την επόμενη χρονιά. Βέβαια υπάρχουν και κάποιοι που αγοράζουν τα μικρά τα φυτά βέβαια από την πρώτη χρονιά, αλλά εγώ προσωπικά όχι. Yerli Çok. çeşitlerde, şebinlerde, bileciklerde yalovada gene asla hiç olmaz. Bunlarda ise az oranda Okay. da olsa mutlaka çatallanma olur. He is saying that the other difference between Chandler and Shebin, okay, it's not 100% correct, but Shebins are normally go one, Yes, but most of the Chandlers separate. separate, give Buralar two. girdiğinizde de That's another difference, but he is saying that not always. bakın. He said this is also Chandler, but only one. Και τώρα πάμε να δούμε τους εμβολιασμούς. Όπως βλέπετε εδώ είναι εκατοντάδες εκτάρια και στρέμματα με καινούργια εμβολιασμένα φυτά, τα οποία αυτά είναι τα μικρά φυτά τα οποία θα πουληθούν τον Νοέμβριο-Δεκέμβριο για κάποιους. Βέβαια εγώ δεν αγοράζω αυτά τα φυτά, είναι πολύ μικρά, τα αγοράζω την επόμενη χρονιά που θα είναι πολύ μεγαλύτερα. Και πάμε να δούμε. Sağ ol. Hoş geldin. Όπα. Hoş geldiniz. Sağ olun, hoş bulduk, kolay gelsin. Herkes sigara içiyor musun? Ben kullanmıyorum. Arkadaş. O da kullanmıyor. O da mı kullan? You don't smoke, right? No, I don't smoke. Και έτσι γίνονται οι εμβολιασμοί με το ειδικό μαχαιράκι. Βγάζουν τη φλούδα γύρω-γύρω στο άγριο. Öteki aşağı mı gitti Ahmet? He? Ahmet aşağı mı gitti? Şumancı'nın Ahmet mi? He. Ne oldu? Peşinden geldi de buraya gitti. Yok be o hemen denk geldi oraya. Κόβουν τα Oradan μάτια aşağı από gitti. το εμβόλιο. Κοιτάξτε πόσο ωραία βγάζουν τη φλούδα. Το περνάνε και κόβουν την άκρη. Καλύπτουν και το μάτι. Önce direkt buradan vuruyor, kesiyor mu komple? Ya biz gidiyoruz gönderiyoruz ya da Mart ayında çiftçi kendi kesiyor. Τώρα συζητάμε για τον τρόπο κλαδέματος. Şak diye kesiyor musun? Yani hiçbir şey yok mu? Yok yok hiçbir şey yok. Şöyle kesiyor sadece. Ναι, μπορεί να το κλαδέψουμε στο 1,20 αλλά μετά το κλαδεύουμε στα 60 εκατοστά. Γιατί θα ξεραθεί το πάνω μέρος λέει. Patlıyor, dal gelişimine. Και θα δώσει καλύτερη ανάπτυξη στα 60 εκατοστά.